Μαγείρεψες ρύζι και περίσσεψε. Πρόσεξε, αν δεν το συντηρήσεις σωστά, μπορεί να γίνει επικίνδυνο για την υγεία σου. Το μαγειρεμένο ρύζι είναι ιδανικό περιβάλλον για τον βάκυλο των κυρόχρου. Ένα βακτήριο που αντέχει στο βράσιμο και πολλαπλασιάζεται γρήγορα σε θερμοκρασία δωματίου. Μπορεί να προκαλέσει ναυτία, διάρρεια και κοιλιακό πόνο μέσα σε λίγες ώρες. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Τι να κάνεις για να το αποφύγεις? Δρόσισε το ρύζι γρήγορα μετά το μαγείρεμα. Βάλε το σε επίπεδο αεροστεγές σκεύος. Μην το αφήνεις εκτός ψυγείου πάνω από 2 ώρες. Φύλαξέ το στο ψυγείο για 3 με 4 μέρες το πολύ. Σημαντικό. Άπλωσέ το σε πιάτο για να κρυώσει πιο γρήγορα. Μην βάζεις ζεστό ρύζι σε μεγάλο μπολ στο ψυγείο. Δεν κρυώνει σωστά και ανεβάζει την κατανάλωση ρεύματος. Αν έχεις φτιάξει πολύ στην κατάψυξη, κράτα το για 1 έως 3 μήνες σε μερίδες. Ξαναζέσταμα στο τηγάνι ή μικροκύματα, όχι σε θερμοκρασία δωματίου. Για το ρύζι σούσι, λόγω του ξυδιού, κρατάει έως 6 ώρες εκτός ψυγείου. Στο ψυγείο μέχρι 24 ώρες, αλλά χάνει την κολώδη υφή του. Σύνοψη, εκτός ψυγείου 1 με 2 ώρες. Στο ψυγείο 3 με 4 μέρες. Στην κατάψυξη 1 έως 3 μήνες. Για το ρύζι σούσι 6 ώρες εκτός ψυγείου, 24 ώρες μέσα στο ψυγείο. Με αυτές τις απλές κινήσεις απολαμβάνεις το ρύζι σου χωρίς ρίσκο και χωρίς εκπλήξεις. Και επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν και άλλα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις ασχοληθήκαμε, σας προτείνω να δείτε μερικά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή.